Φτάσανε λοιπόν τα τελάρα και κάποιος πρέπει να τα ρίξει μέσα στο πιεστήριο. Ευτυχώς αυτό γενικά δεν είναι η δουλειά του εινολόγου, αλλά ποτέ μιλες ποτέ. Ο τρίγος είναι όλο εκπλήξεις. Δεν ξεχνάω να βάλω την τάπα στο αναβατόριο. Όταν καθαρίζουμε, τη βάζουμε πάντα. Εδώ βλέπουμε το μοχλό που ανεβοκατεβάζουμε το αναβατόριο, το μαύρο κουμπί που ξεκινάει και το κόκκινο που σταματάει. Μπορείτε να δείτε εύκολα πώς δουλεύει το μηχάνημα αυτό. Τώρα σε περίπτωση που δεν προχωράει, ο παλιός έχει τη λύση. Ο τρίγος λοιπόν είναι μια δύσκολη δουλειά. Ειδικά αν κάποια μέρα χρειαστεί να σηκώνεις τα καφάσια, τα οποία παρεπιπτόντως είναι 30 κιλά εδώ, και ιδιαίτερα αν είσαι ταυτόχρονα υπεύθυνος για την ποιότητα του τελικού σου προϊόντος. Που σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις μια διαλογή, όσο είναι φυσικά αυτή δυνατή υπό τέτοιες συνθήκες. Είμαι καλός όμως. Όλα μέσα μπαίνουν. Και σκεφτείτε ότι κάποιος πρέπει ταυτόχρονα να έχει προετοιμάσει τα προϊόντα, να τα ρίχνει, να είναι στην αντλία ώστε να μην ξεχυλήσει η σκάφη του πιεστηρίου και να είναι σε επιφυλακή σε περίπτωση που φτάσει άλλο φορτηγό με σταφύλια. Και θεωρώ ότι ταυτόχρονα δεν κάνω απολάσπωση κάποια άλλη δεξαμενή, κάποιο εμβόλιο ή μεταφορά σε βαρέλια. Μπορούμε να δούμε πώς γεμίζουμε το πιεστήριο. Δεν ξεχνώ να σηκώσω το αναβατόριο πριν κουνήσω το πιεστήριο μετά. Και πάμε μέσα στο εινοπείο για την προετοιμασία του θειώδους, το οποίο θα ρίξουμε σταδιακά μέσα στο πιεστήριο. Εδώ είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Ρίχνουμε περίπου 6 γραμμάρια ανά εκτόλιτρο για την αποφυγή οξυδώσεων, αν ο μούστος είναι σε καλή κατάσταση. Και η φετινή στρατηγική ήταν 4 γραμμάρια ανά εκτόλιτρο στο πιεστήριο και 2 γραμμάρια ανά εκτόλιτρο στη δεξαμενή αργότερα. Η αντιοξυδασική ιδιότητα του θειώδους είναι πολύ σημαντική σε αυτή τη φάση. Με τη στυροσινάση και λακάση να καφετιάζουν το μούστο σε ελάχιστο χρόνο, οπότε καλή ιδέα να ρίξουμε μέσα στα σταφύλια που πιέζονται. Από την άλλη, οι εκχυλήσεις από τα φλούδια αυξάνονται με το θειώδες και έτσι παίρνουμε φαινολικά που στα λευκά δεν θέλουμε και πολλά. Άσε που κάποιες μεμβράνες των πιεστηρίων δεν είναι για τέτοια. Και το πιο σημαντικό, το θειώδες που θα περάσει τελικό στο μούστο θα είναι υποπολαπλάσιο αυτού που ρίξαμε, χωρίς να μπορούμε να το υπολογίσουμε με ακρίβεια. Εντάξει, υπάρχει πάντα η επιλογή να το μετρήσουμε στη δεξαμενή μετά, αλλά στη Γαλλία δύσκολα να βρει συνοπείο που να κάνει τις αναλύσεις του. Τέλος πάντων, εδώ κάναμε τον υπολογισμό για τα 4 γραμμάρια ανά εκατόλιτρο, χρησιμοποιώντας υγρή μορφή όξινο θειώδες αμμόνιο. Απλός ο υπολογισμός. Έχουμε 5 τόνους, που σημαίνει 5.000 κιλά σταφύλια. Έστω ότι γενικά έχουμε τα 140 κιλά σταφύλι να δίνει 100 λίτρα μούστο. Τα 5.000 κιλά πόσο δίνουν? Περίπου 3.500 λίτρα. Άρα 35 εκατόλιτρα. Για το 1 εκατόλιτρο θέλω 4 γραμμάρια θειώδους. Για τα 35 πόσο? 140 γραμμάρια. Και τώρα το προϊόν μας δίνει 180 γραμμάρια στο 1 λίτρο. Στα πόσα λίτρα δίνει 140 γραμμάρια? Οπότε βρίσκω 770 ml. Αυτό θα μπει αραιωμένο 10 με 20 φορές στο πιεστήριο μέσα στα σταφύλια σιγά σιγά.
Εδώ βλέπουμε την προσπάθειά μας να κάνουμε μια κάποια διαλογή, μιλώντας με τον Τιμπό για την καλή και κακή χολυστερίνη. Εντάξει, γιατί όχι. Ο Φρανσουά δεν καταλαβαίνει τίποτα όταν ρίχνει τα καφάσια. Σκεφτείτε ότι μπορεί να μετακινήσει λίγο ακόμα και γεμάτα βαρέλια. Στην περίπτωση που θέλουμε να διώξουμε τα κοτσάνια, βάζουμε και τον απορραγιστήρα στο κόλπο. Στη συγκεκριμένη φάση αυτό το κάναμε για να εξοικονομήσουμε χώρο στο πιεστήριο και να μπορέσουμε να ρίξουμε περισσότερα στα φύλλα. Βλέπουμε ότι τα τσάμπουρα έπιαναν πολύ όγκο. Έχουμε τη μεμβράνη του πιεστηρίου από τη μία που φουσκώνει για να πιέσει και από την άλλη τα ανοξίδωτα από τα οποία χύνεται ο χυμός. Αν περιμένουμε μπόλικο ακόμα στα φύλλη, προσπαθούμε όσο γίνεται να μην χρειαστεί να βάλουμε δεύτερο πιεστήριο, γιατί αν γίνεται συνέχεια αυτή η δουλειά, δεν θα τελειώσουμε ούτε του χρόνου. Καμιά φορά πρέπει να κάνουμε χώρο. Πώς? Πολύ απλά κλείνοντας τις πόρτες του πιεστηρίου και βάζοντάς το στο manual. Να κάνει μερικούς γύρους και να πιέσει. Προσοχή σε δύο πράγματα. Πρώτον, μπορεί να ξεχυλήσει πολύ εύκολα αν δεν το έχουμε αδειάσει και κυρίως δεν γυρνάω με τις πόρτες ανοιχτές. Αγχωτικό. Τρομάξατε. Τρέχει ο μούστος όπως βλέπουμε, όμορφος και λαμπερός. Μπορούμε να δούμε και το χρώμα του καλύτερα από το γυαλάκι. Προφανώς δεν είναι την ίδια στιγμή αυτό το βίντεο. Εδώ είναι πιο καφετή. Η δουλειά του winemaker είναι πάντα να δοκιμάζει για να βλέπει αν όλα πάνε καλά. Κυρίως δοκιμάζουμε κατά την πίεση για να διαχωρίσουμε. Προσοχή μόνο μην πιούμε ακριβώς τη στιγμή που ρίξαμε το θειώδες, γιατί δεν θα είναι ωραία εμπειρία. Εντάξει, θα μπορούσα να το πιω κιόλας. Αλκοόλ δεν έχει. Ένα από τα πρόσθετα που ρίχνουμε συχνά στο πιεστήριο είναι η καζεΐνη, η γνωστή πρωτεΐνη του γάλακτος. Στα λευκά συσσωματώνεται και μπορεί να μειώσει τα φαινολικά που καφετιάζουν το μούστο. Αν ρίξουμε πολύ, θα μπορούσε να μειώσει υπερβολικά το χρώμα των λευκών.
Ζυγίζουμε πόσα θα ρίξουμε για την ποσότητα μούστου που θα πάρουμε περίπου και την διαλύουμε σε χλιαρό νερό πολύ καλά. Προσοχή, όχι σε μούστο, γιατί μπορεί να προκυρωθεί από το σοκ. Προσπαθούμε να τη ρίξουμε παντού και όχι στο ίδιο σημείο με το θειώδες, το οποίο επίσης θα μείωνε τη δραστικότητά της. Βλέπουμε τι κάνει στο μουστο. Κόβει, όπως λέμε και στη γλώσσα της κουζίνας. Δηλαδή δημιουργεί σωματώματα. Να πω την αλήθεια, δεν με πάει η καρδιά να δοκιμάσω τώρα. Θα μπορούσα πάντα να ρίξω θειώδες και μέσα στη σκάφη του πιεστηρίου. Εκεί δεν θα είχα απώλειες. Το κάνω ανάλογα τη στρατηγική μου. Έρχεται και ο επόμενος διαζύγισμα. Συχνά πρέπει να ρίχνω ξηρό πάγο στη σκάφη του πιεστηρίου, ώστε να αποφεύγω στο μέγιστο τις οξυδώσεις. Προσοχή όμως με ρέγουλα, γιατί κοστίζει κιόλας. Πολύ σημαντικό. Βλέπουμε πως εξαχνώνεται αμέσως. Είναι πολύ ασταθές. Το σύννεφο διοξιδίου του άνθρακα που σχηματίζεται προστατεύει για την ώρα. Όμορφο, Θα το δείχνω συχνά στα βίντεο μου. Πολύ μ' αρέσει. Κάνει και κυκλάκι. Εν τω μεταξύ, συνεχίζω τις δοκιμές.